Επιχείρηση τουριστοπαγίδα σε εξέλιξη. Τέτοιον ακούω. Μ' αρέσουν αυτά. Σχέδιο εμπνευσμένο, κύριε. Τελικά είσαστε γλυφτρόνια. Και αυτό, κύριε. Βεβαιότατα. Θέσεις. Φάση πρώτη. Φύγε. Κόκκι, τι έκανα? Έλα, τσιμπήστε. Γιατί σταματήσαμε? Φάση δεύτερη. Εμπρός, εμπρός, εμπρός. Τα ντουντό σου. Φιλή ζωής. Ρίκο. Ρίκο. Όπιστε. Γκάζει. Μουσική. Όχι, στοπ. Στοπ. Κυρίστη. Τι rock'n'roll σαν μετά είναι αυτός. Έχει πεθάνει. Όχι. Βρε χούλιγκαν! Για όνομα, είστε καλά? Κυρία, βρήκα την